Απευθύνομαι λόγω αγάπης και συμπαραστάσεως στους Ορθοδόξους Χριστιανούς της Ρουμανικής Εκκλησίας, οι οποίοι έχουν τους ίδιους προβληματισμούς με εμάς τους Έλληνες Ορθοδόξους Χριστιανούς και είναι μια επικοινωνία αγάπης και με τους πνευματικούς πατέρες που υπάρχουν στη Ρουμανία, στα μοναστήρια και στον κόσμο και με τους ιερείς. Και επειδή εδώ οι πατέρες από τη σκήτη του Τμήου Προδρόμου της Λαύρας μας παρακάλεσαν να δώσουμε κάποιες πρακτικές και θεολογικές επεξηγήσεις επάνω στην μεγάλη αυτή αίρεση η οποία απασχολεί σήμερα όλους τους Ορθοδόξους Χριστιανούς, δηλαδή στον οικουμενισμό. Καταρχήν πρέπει να πούμε λίγα λόγια τι σημαίνει οικουμενισμός και αν πράγματι ο οικουμενισμός είναι αίρεση. Ο οικουμενισμός είναι κάτι το οποίο δημιουργήθηκε από κοσμικούς κύκλους. Ιστορικά μπορούμε να πούμε ότι ο οικουμενισμός είναι μια κίνηση που ξεκινάει μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο το 1948. Ο οικουμενισμός δημιουργήθηκε για να ενώσει τις διάφορες προτεσταντικές ομάδες. Το δυστύχημα όμως ήταν ότι ευθύς εξ αρχής σε αυτή την κίνηση συμμετείχε και το Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως, με τελικό αποτέλεσμα να θεωρείται ότι είναι ένα ισότιμο μέλος του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών, όπως ονομάστηκε. Ευθύς εξ αρχής βλέπουμε ότι το Πατριαρχείο, παρόλο τον μεγάλο σεβασμό τον οποίο έχουμε όλοι μας σαν Έλληνες και σαν Ορθόδοξοι Χριστιανοί προς το θεσμό του Πατριαρχείου και τον Πατριάρχη, την αγάπη και το σεβασμό που πάντα υπάρχουν μέσα μας, διότι και εμείς είμαστε Έλληνες και Ρωμαίοι, στο θέμα όμως του οικουμενισμού έκανε ένα τεράστιο λάθος. Άφησε την αγιοπατερική παράδοση, τη γραμμή των Αγίων Πατέρων και μπήκε μέσα σε κοσμικά συστήματα. Το Πατριαρχείο, ενώ ήταν είμαστε εμείς η μόνη εκκλησία, η Ορθόδοξη, η μόνη αληθινή εκκλησία που υπάρχει στον κόσμο είναι η Ορθόδοξη Εκκλησία, δέχτηκε να συμμετέχει στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών ως ένα ισότιμο μέλος με κάθε προτεσταντική ομάδα. Δηλαδή ό,τι ισχύ έχει μέσα στο Συμβούλιο αυτό των εκκλησιών, των λεγόμενων εκκλησιών ιερέσεων, όπως στην πραγματικότητα είναι, την ίδια ισοτιμία έχει και το Οικουμενικό Πατριαρχείο και κατά συνέπεια όλοι οι Ορθόδοξες Εκκλησίες που συμμετέχουν σε αυτό το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, όπως λέγεται. Εκείνο που μας προβληματίζει εξ αρχής είναι ότι το ονομάσαν Εκκλησίες, Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, που σημαίνει ότι το Πατριαρχείο και κατά συνέπεια όλες οι υπόλοιπες Ορθόδοξες Εκκλησίες που συμμετέχουν σε αυτό έχουν αναγνωρίσει τις Προτεστάντες σαν εκκλησίες ευθύς εξ αρχής. Ιστορικά βέβαια αυτό όλες αυτές τις δεκαετίες από το 1902 που ξεκινάει στην ουσία ο οικουμενισμός, δηλαδή είναι η πρώτη προσπάθεια του Οικουμενικού Πατριαρχείου να έρθει σε επαφή με τον προτεσταντικό αγγλικανικό κόσμο της Δύσεως. Το 1948 γίνεται ισότιμο μέλος στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών και από τότε μέχρι σήμερα έχουν γίνει πάρα πολλές προσπάθειες για να εδραιώσουν αυτή την επικοινωνία με απότερο σκοπό την ένωση. Αυτή την ένωση την εξυπηρετεί η λεγόμενη θεολογική διάλογη, όπως λέγονται. Μέσα στους θεολογικούς διαλόγους, από το 1960, αν δεν κάνω λάθος και μετά, συμμετέχουν και οι παπικοί. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι ο οικουμενισμός ευθύς εξ αρχής είναι μια κίνηση
που ξεφεύγει από την παράδοση των Αγίων Πατέρων. Για μας τελικά ο οικουμενισμός αποδεικνύεται ότι είναι μία αίρεση και όπως πολύ σωστά και ξεκάθαρα το έχει δηλώσει εδώ και πολλές δεκαετίες ο Όσιος πατήρ Ιουστίνος ο Πόποβης της Σερβίας, ότι είναι όχι μία απλά αίρεση ο οικουμενισμός, αλλά είναι μία παναίρεση. Δηλαδή συνδυάζει όλες τις αιρέσεις μαζί. Το θέμα είναι, το οποίο μας προβληματίζει, είναι γιατί εμείς ποια στάση πρέπει να έχουμε απέναντι στον οικουμενισμό. Οι Άγιοι Πατέρες μας λένε ότι ο μεγαλύτερος εχθρός της Εκκλησίας δεν είναι οι διώκτες του χριστιανισμού, είναι οι αιρετικοί, οι αίρεσες. Η Εκκλησία δεν φοβήθηκε τίποτε περισσότερο όσο την αίρεση και τους αιρετικούς, διότι οι διώκτες που πολεμούν την πίστη στο Χριστό, όπως ήταν στα πρώτα χρόνια στους πρώτους χριστιανικούς αιώνες, όπως ήταν οι ειδωλολάτρες αυτοκράτορες, αυτοί έκαναν διωγμούς εναντίον των χριστιανών με αποτέλεσμα το μαρτύριο. Ο διάβολος είδε ότι με το μαρτύριο βγάζει αγίους, μάρτυρες, και γι' αυτό αμέσως άρχισε με πιο ύπουλο τρόπο να προσπαθεί να γκρεμίσει το χριστιανισμό και την ορθόδοξη πίστη και δημιουργούνται οι αιρέσεις. Οι αιρέσεις δημιουργούνται από την αρχή του χριστιανισμού. Δυστυχώς οι πρώτοι αιρετικοί ήταν οι λεγόμενοι γνωστικοί, οι οποίοι έχουν πολύ μεγάλη ομοιότητα με τους σημερινούς οικουμενιστές, γιατί και αυτοί κάνανε ένα συγκριτισμό. Δηλαδή συγκριτισμός σημαίνει μία ένωση πολλών διαφορετικών θρησκευτικών ιδεών με ένα χριστιανικό μανδύα. Αυτό που σήμερα γίνεται, ο οικουμενισμός, προσπαθεί να ενώσει όλες τις αιρετικές ομάδες μέσα στην ίδια εκκλησία, μέσα σε μία εκκλησία. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι όταν υπάρχει αίρεση δεν μπορούμε ούτε να είμαστε αδιάφοροι, ούτε πολύ περισσότερο να ακολουθήσουμε κάποια αίρεση. Η αίρεση, όπως μας διδάσκουν οι Άγιοι Πατέρες, μας χωρίζει από τον Χριστό, που είναι η αλήθεια, και κατά συνέπεια μας στερεί και την αιώνια σωτηρία της ψυχής μας. Σήμερα η πραγματικότητα την οποία ζούμε είναι πάρα πολύ δύσκολη, διότι ο οικουμενισμός έχει φτάσει στο αποκορύφωμα, μπορούμε να πούμε, και ειδικά ύστερα από την σύνοδο η οποία έγινε τον Ιούνιο στην Κρήτη. Εκεί πέρα δυστυχώς 10 αυτοκέφαλες ορθόδοξες εκκλησίες υπέγραψαν και αποφάσισαν κάποια πράγματα τα οποία δεν συμφωνούν ούτε με την δογματική διδασκαλία της Εκκλησίας, ούτε με την εκκλησιολογία της Ορθοδόξου Εκκλησίας, ούτε και με την ιστορία της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Για όλους τους θεολόγους, οι οποίοι επισκόπους, καθηγητές, θεολόγους, οι οποίοι ασχολήθηκαν και μελέτησαν τις αποφάσεις της Συνόδου της Κρήτης, αποδεικνύεται ότι αυτή η σύνοδος δεν είναι ορθόδοξη σύνοδος και δεν αποφάσισε ορθόδοξες αποφάσεις. Γι' αυτό και εμείς οφείλουμε τώρα να πάρουμε θέση απέναντι σε αυτή τη σύνοδο. Ένας ορθόδοξος χριστιανός δεν μπορεί να αποδεχθεί τις αποφάσεις αυτής της συνόδου, διότι δεν είναι ορθόδοξες. Ένα από τα κυριότερα σημεία της συνόδου αυτής είναι ότι αποδέχεται ότι ο Πάπας και όλοι οι αιρετικοί είναι εκκλησία όπως είμαστε και εμείς. Δηλαδή ότι έχουν μυστήρια, ότι έχουν ιεροσύνη, ότι έχουν βάπτισμα και με τελικό στόχο
να ενωθούμε όλοι μαζί σαν μία εκκλησία. Αυτό βέβαια δεν μπορεί κανένας Ορθόδοξος ποτέ να το αποδεχθεί. Γι' αυτό τώρα γεννάται σε εμάς ο μεγάλος προβληματισμός που δημιουργείται μέσα μας είναι τι πρέπει να κάνουμε και ποια στάση πρέπει να κρατήσουμε. Σαν Ορθόδοξοι Χριστιανοί που θέλουμε να ακολουθήσουμε τη διδασκαλία των Αγίων Πατέρων, οφείλουμε να απορρίψουμε τις αποφάσεις αυτής της Συνόδου, οι οποίες είναι αιρετικές, και αυτό υπάρχουν και θεολογικές μελέτες που το αποδεικνύουν, και σαν πρώτο βήμα είναι ότι πρέπει να σταματήσουμε να έχουμε και εκκλησιαστική κοινωνία με όσους αποδέχονται τις αιρετικές αποφάσεις αυτής της Συνόδου. Δεν μπορούμε σαν Ορθόδοξοι Χριστιανοί, το πρώτο θέμα το οποίο μας απασχολεί είναι η μνημόνευση των επισκόπων. Επειδή στην Εκκλησία μας η λειτουργική ζωή, η μυστηριακή ζωή της Εκκλησίας έχει άμεση σχέση με τη σωτηρία μας και μέσα στη μυστηριακή ζωή της Εκκλησίας αγιαζόμεθα και σωζόμεθα, γι' αυτό η μνημόνευση του ονόματος ενός επισκόπου έχει πολύ μεγάλη σημασία για τη σωτηρία μας. Εάν μεν ο επίσκοπος είναι Ορθόδοξος, τότε όλοι μας είμαστε μέσα στην υπακοή του επισκόπου, μνημονεύουμε το όνομά του σε όλα τα μυστήρια και έχουμε την ευλογία και τη χάρη του Θεού. Όταν όμως σε περίπτωση που ο επίσκοπος δεν ορθοτομεί το λόγο της αληθείας, τότε εμείς οφείλουμε να ακολουθήσουμε αυτά που ορίζουν οι ιεροί κανόνες. Συγκεκριμένα, στην περίπτωση που ζούμε σήμερα, ύστερα από τις αποφάσεις της Συνόδου της Κρήτης, της λεγόμενης Μεγάλης και Αγίας, η οποία δεν είναι ούτε μεγάλη ούτε αγία, δεν μπορούμε να μνημονεύσουμε επισκόπους οι οποίοι υπέγραψαν και αποδέχτηκαν τις αποφάσεις αυτής της Συνόδου. Αυτό μας το διδάσκουν οι Άγιοι Πατέρες. Εμείς δεν έχουμε από μόνοι μας να υποδείξουμε τίποτε, καμία δική μας γνώμη δεν μπορούμε να πούμε, ούτε να διδάξουμε κάτι δικό μας, απλά οφείλουμε να ομολογούμε και να διδάσκουμε και να προβάλλουμε αυτά που διδάσκουν οι Άγιοι Πατέρες. Στο συγκεκριμένο θέμα της μνημονεύσεως του Επισκόπου, οι ιεροί κανόνες της Εκκλησίας είναι ξεκάθαροι και δεν χωρούν καμία αμφισβήτηση. Συγκεκριμένα, ο 15ος κανόνας της πρωτοδευτέρας Οικουμενικής Συνόδου ορίζει ξεκάθαρα ότι όταν ο Επίσκοπος δεν ορθοτομεί το λόγο της αληθείας, τότε οφείλουμε εμείς να κάνουμε διακοπή του μνημοσύνου. Το κυριότερο, το ουσιαστικότερο νόημα αυτού του κανόνος είναι ότι όταν μνημονεύουμε έναν επίσκοπο αιρετικό που έχει αιρετικά φρονήματα, γινόμαστε και εμείς συγκοινωνείς στην αίρεσή του, στην πίστη του, στην αιρετική πίστη την οποία εκφράζει με τα αιρετικά του φρονήματα. Άραγε δεν μπορούμε, η μνημόνευση του επισκόπου δεν είναι κάτι τυπικό, είναι πολύ ουσιαστικό για τη σωτηρία μας. Αυτό το διδάσκουν και οι Άγιοι Πατέρες του Αγίου Όρους, οι οποίοι το 1275, τότε που ήταν Πατριάρχης Κωνσταντινούπολεως ο Ιωάννης ο Βέκος, ο οποίος ήταν Λατινόφρονας και είναι από τους πρώτους Πατριάρχες οι οποίοι υπέγραψαν την ένωση με τον Πάπα. Μετά από το σχίσμα ή μάλλον την αποκοπή από το σώμα της Ορθοδόξου Εκκλησίας των Παπικών το 1054, είναι η πρώτη φορά που οι Ορθόδοξοι πηγαίνουν στον Πάπα με σκοπό την ένωση. Το 1275 λοιπόν εκπρόσωποι του Πατριάρχου Ιωάννου Βέκου υπέγραψαν στη Λιόν της Γαλλίας την ένωση με τον Πάπα. Τότε οι Αγιορείτες Πατέρες έγραψαν επιστολή προς τον βασιλέα τον Μιχαήλ τον 8ο τον Παλαιολόγο και δεύτερη επιστολή προς τη Σύνοδο
της Κωνσταντινούπολης προς τον Ιωάννη Βέκο και εκεί διαμαρτύρονταν για την ένωση που υπέγραψαν με τους παπικούς και εκεί μας υποδεικνύουν και τι πρέπει να κάνουμε. Στην πρώτη επιστολή των Αγιορετών Πατέρων, οι ίδιοι οι Άγιοι Πατέρες μας λένε συγκεκριμένα ερμηνεύοντας τον 15ο κανόνα, όπως είπαμε, λένε ότι άνωθεν η του Θεού Ορθόδοξης Εκκλησία την επί των αδίτων αναφοράν του ονόματος του αρχιερέως συγκοινωνίαν τελείαν εδέξατο. Δηλαδή, μας λέγουν ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία έχει παραλάβει άνωθεν από τους Αποστόλους και όλους τους Αγίους Πατέρες και από τις Οικουμενικές Συνόδους, έχει παραλάβει την παράδοση ότι η μνημόνευση του ονόματος του Επισκόπου στα άδυτα δηλαδή μέσα στο Ιερό Βήμα κατά την ώρα της Θείας Λειτουργίας, σημαίνει τελείαν συγκοινωνίαν με τον Επίσκοπο, με την πίστη του Επισκόπου. Και επίσης οι ίδιοι Άγιοι Πατέρες, ερμηνεύοντας την Θεία Λειτουργία, μας λέγουν ότι γέγραπτε εν τη εξηγήση της Θείας Λειτουργίας ότι αναφέρει ο Ιουργών το του αρχιερέως όνομα δεικνύουν και την προς το υπερέχον υποταγήν και ότι κοινωνός εστί αυτού της πίστεως και των Θείων Μυστηρίων διάδοχος. Στην ίδια επιστολή οι Άγιοι Πατέρες, οι Αγιορείτες Πατέρες, λένε και αυτό που διαβάσαμε, ότι δηλαδή στη Θεία Λειτουργία ο ιερέας, αναφέροντας το όνομα του αρχιερέως, δείχνει τρία πράγματα. Πρώτον, την υποταγή του προς τον αρχιερέα, ότι δηλαδή τον αναγνωρίζει ως ανώτερό του, ως προς την ιεροσύνη, και δεύτερον, ότι είναι κοινωνός στην πίστη του αρχιερέως, στην ίδια πίστη που έχει ο αρχιερέας, και ότι είναι διάδοχος των Θείων Μυστηρίων διαμέσου της ιεροσύνης που έλαβε με την χειροτονία του. Άρα και βλέπουμε και από τα δύο αυτά χωρία των Αγιορειτών Πατέρων ότι η μνημόνευση του ονόματος του αρχιερέως δεν είναι κάτι το τυπικό. Δείχνει ότι συγκοινωνούμε στην πίστη του αρχιερέως όταν το μνημονεύουμε. Οπότε το ερώτημα τώρα και το θέμα που μας απασχολεί είναι, όταν ο αρχιερέας δεν έχει ορθόδοξα φρονήματα και δεν ορθοτομεί το λόγο της αληθείας, τότε τι πρέπει να κάνουμε? Μας το λένε οι ίδιοι πατέρες ξεκάθαρα, ότι δεν μπορούμε να μνημονεύουμε αυτό το όνομα, διότι δια της μνημονεύσεως γινόμαστε συγκοινωνοί στην πίστη του. Και εδώ είναι κάτι το οποίο διαφεύγει σήμερα την προσοχή των πολλών, διότι υπάρχει η εσφαλμένη αντίληψη που πάρα πολλοί ιερείς και μοναχοί και λαϊκοί λένε ότι εμείς δεν συμφωνούμε με τους επισκόπους που είναι οικουμενιστές και έχουν αιρετικά φρονήματα, αλλά όμως πρέπει να τους μνημονεύουμε διότι είμαστε υποχρεωμένοι να το κάνουμε αυτό. Οι Άγιοι Πατέρες, όπως είδαμε, δεν διδάσκουν κάτι τέτοιο, διότι η μνημόνευση του επισκόπου δεν είναι μια τυπική σχέση, είναι ουσιαστική σχέση μέσα στη λειτουργία. Δεν μπορούμε λοιπόν να μνημονεύουμε έναν αιρετικό επίσκοπο, διότι γινόμαστε συγκοινωνοί στην πίστη του. Αυτό είναι το πιο θεμελιώδες επιχείρημα το οποίο έχουμε από τους Αγίους Πατέρες
για να προβούμε στη διακοπή του μνημοσύνου ενός αρχιερέως ο οποίος δεν διδάσκει την Ορθόδοξη πίστη. Ευχαριστούμε. Μερικές ερώτησεις μήπως μπορούμε να σας ζητήσουμε να απαντήσετε. Δηλαδή, μετά η τοπική σύνοδο της Ρωμανίας δέχτηκε, ας πούμε, τη σύνοδο της Κρήτης σαν ορθόδοξο σύνοδο. Τώρα μπορούν να πάνε στην εκκλησία οι Ρωμανοί Ορθόδοξοι Χριστιανοί? Ναι. Εφόσον η τοπική εκκλησία της Ρουμανίας αποδέχθηκε τις αποφάσεις της Συνόδου που έγινε στην Κρήτη το καλοκαίρι ότι είναι ορθόδοξες, τότε ο λαός και ο κλήρος οφείλουν να πάρουν ο κάθε ένας υπεύθυνη θέση απέναντι στην Σύνοδο της Ρουμανικής, της Συνόδου της Ρουμανίας. Πρώτα θα πρέπει να ζητήσουν οι ιερείς και ο λαός σε κάθε Μητρόπολη από τον δικό τους τον επίσκοπο δημοσίως να τους δηλώσει προσωπικά αυτός αν συμφωνεί, αν αποδέχεται ή δεν αποδέχεται τις αποφάσεις της Κρήτης. Γιατί μπορεί σαν σύνοδος να το δέχτηκε, να τις έχουν δεχτεί στην Ρωμανία, αλλά μπορεί κάποιος επίσκοπος να μην τις έχει αποδεχτεί. Οπότε είναι ποιμαντικό καθήκον κάθε επισκόπου, προσωπικά ο ίδιος και δημόσια, να δηλώσει εάν η σύνοδος στην Κρήτη είναι αιρετική ή ορθόδοξη. Εάν σε περίπτωση που δηλώσει ότι αυτός τις αποδέχεται ως ορθόδοξες, τις αποφάσεις της Συνόδου, τότε αναγκαστικά οφείλουν οι κληρικοί και οι λαϊκοί να σταματήσουν να έχουν εκκλησιαστική κοινωνία μαζί του. Αυτό ισχύει και για τους ιερείς. Όσοι από τους ιερείς, δηλαδή σε μία Μητρόπολη, συμφωνούν με τον επίσκοπό τους στις αιρετικές αποφάσεις και αποδέχονται τις αιρετικές αποφάσεις της Συνόδου, τότε αναγκαστικά οι υπόλοιποι ιερείς, μοναχοί και οι λαϊκοί δεν μπορούν να έχουν εκκλησιαστική κοινωνία μαζί του, να εκκλησιάζονται δηλαδή εκεί που λειτουργούν αυτοί οι ιερείς. Αυτό είναι το πνεύμα των κανόνων, των ιερών κανόνων. Δεν τα λένε κάποιοι άνθρωποι, τα λένε οι ιεροί κανόνες της Εκκλησίας. Λένε οι Αγίοι Πατέροι ότι χωρίς την σωστή πίστη όλες οι αρετές που μπορούμε να κάνουμε είναι ματαία. Ναι, Μπορείτε να μας πείτε? Ναι. Σήμερα δυστυχώς, εδώ και πολλές δεκαετίες δεν γίνεται διδασκαλία της Ορθοδόξου πίστεως. Δηλαδή ο λαός και στην Ελλάδα και γενικά δεν κατηχείται ορθόδοξα και δεν έχουμε συνειδητοποιήσει πόση μεγάλη αξία έχει η Ορθόδοξη πίστη, τα Ορθόδοξα δόγματα, οι ιεροί κανόνες της Εκκλησίας. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα σήμερα να παραθεωρούμε και να παρερμηνεύουμε πολλά πράγματα στην πνευματική μας ζωή. Παράδειγμα, οι περισσότεροι πιστεύουν ότι εάν αγωνίζονται μόνο στα πνευματικά τους καθήκοντα, δηλαδή να προσεύχονται, να αγρυπνούν, να νηστεύουν, να εκκλησιάζονται, να εξομολογούνται, να κοινωνούν, να κάνουν αγρυπνίες, να εκκλησιάζονται, αυτά είναι υπεραρκετά για να σωθούν. Αυτά βέβαια είναι αρκετά για να σωθούμε και πρέπει, είναι καθήκοντά μας να τα κάνουμε όλοι μας, αλλά όμως όλα αυτά, όλος αυτός ο πνευματικός αγώνας, ναι, η εν Χριστώ ζωή δηλαδή που λέμε, που οφείλουμε να ζούμε, πού στηρίζεται, ποια είναι τα θεμέλια πάνω στα οποία πρέπει να τη στηρίξουμε? Είναι η Ορθόδοξη πίστη. Είναι, όπως απλά μπορούμε να πούμε, σαν να χτίζουμε ένα σπίτι επάνω σε θεμέλια που δεν υπάρχουν. Και όπως μας το είπε και ο Χριστός, το θεμέλιο της πίστεως, ο βράχος επάνω στην οποία είναι χτισμένη η Εκκλησία, είναι η πίστη, η αληθινή πίστη στο θεανδρικό πρόσωπο του Κυρίου Ιησού Χριστού, του Θεού μας. Γι' αυτό και στον Πέτρο είπε «Σύ Πέτρος και επιτάφθην την πέτρα οικοδομήσου την Εκκλησία». Δηλαδή, στην πέτρα της ομολογίας της πίστεως οικοδομείται η Ορθόδοξος Εκκλησία. Αυτό σήμερα δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει πόσο σημαντικό είναι. Και γι' αυτό παραθεωρούμε τα ορθόδοξα δόγματα και τους κανόνες της Εκκλησίας και επικεντρωνόμαστε περισσότερο σε μια πνευματική ζωή
που πιστεύουμε ότι αυτή αρκεί. Δεν χρειαζόμαστε τίποτα άλλο. Αυτό είναι λάθος. Ποτέ οι Άγιοι Πατέρες δεν δίδασκαν ούτε βίωναν έτσι τα πράγματα. Πρώτα είναι η πίστη και πάνω στην ορθόδοξη πίστη και την ομολογία χτίζουμε όλο το οικοδόμημα των αρετών. Οπότε χωρίς την ομολογία της πίστεως δεν μπορούμε να πούμε ότι βαδίζουμε την οδό των Αγίων Πατέρων. Όλοι οι Άγιοι Πατέρες πρώτα αγωνίστηκαν για να διαφυλάξουν την ορθόδοξη πίστη. Μόνο μερικά παραδείγματα αν αναφέρουμε είναι αρκετά για να το καταλάβουμε αυτό. Στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο έχουμε τρεις διαφορετικές περιπτώσεις. Έχουμε τον Μέγα Αθανάσιο, ο οποίος τότε ήταν διάκονος, απλός διάκονος, δεν ήταν ούτε ιερέας, και όμως ήταν η ψυχή της Συνόδου, δηλαδή δια του Μεγάλου Αθανασίου που ήταν τότε διάκονος, μίλησε το Άγιο Πνεύμα και οικοδομήθηκε η Ορθόδοξη Θεολογία της Εκκλησίας απέναντι στην αίρεση του Αριανισμού, του Αρίου. Έχουμε και άλλα δύο παραδείγματα, τον Άγιο Σπυρίδωνα και τον Άγιο Νικόλαο. Ο Άγιος Σπυρίδων, ο οποίος ήταν στην κοσμική του ζωή τσοπάνος, δηλαδή επιμένας προβάτων, ζήτησε και αυτός να μιλήσει με τον Άριο. Οι υπόλοιποι πατέρες, οι Άγιοι Πατέρες της Συνόδου που ήξεραν πόσο απλός ήταν και δεν γνώριζε γράμματα, τον εμποδίζανε. Αλλά ο Άγιος επέμενε και ήθελε να μιλήσει ο ίδιος προσωπικά με τον Άριο. Και πράγματι κατέβηκε κάτω εκεί που ήταν ο Άριος, μέσα στη Σύνοδο, και εκεί, έχοντας ο Άγιος την εμπειρική θεολογία μέσα του, δια του θαύματος που επετέλεσε μπροστά στα μάτια του Αρίου, με το κεραμίδι το απέδειξε το μυστήριο της Αγίας Τριάδος. Ο Άριος παρόλα αυτά, αντί να πιστεί μπροστά σε ένα τέτοιο μεγάλο θαύμα, άρχισε πάλι τις φιλοσοφίες του. Οπότε τότε, τι έγινε? Ο Άγιος Νικόλαος, που είναι η εικόνα πραότητος, όπως λέμε στο πολιτίκιό του, θύμωσε τόσο πολύ που κατέβηκε κάτω και χαστούκισε τον Άριο. Τότε όλοι οι Άγιοι Πατέρες μείναν κατάπληκτοι. Δεν περίμενε κανένας αυτό το πράγμα να γίνει. Και επειδή υπήρχε βασιλικός νόμος, όποιος μπροστά σε βασιλιά χτυπήσει άνθρωπο, πηγαίνει κατευθείαν φυλακή και ακροτηριάζεται το χέρι του, κόβεται το χέρι που χτύπησε. Τότε ο Μέγας Κωνσταντίνος έπρεπε να εφαρμόσει τον νόμο του κράτους και διέταξε να κλείσουν τον Άγιο Νικόλαο στη φυλακή. Τη νύχτα πράγματι ο Άγιος Νικόλαος τον κλείσαν στη φυλακή. Την άλλη μέρα που πήγαν να τον βγάλουν από τη φυλακή για να τον δικάσουν, είδαν τον Άγιο Νικόλαο να κρατάει ένα χρυσό Ευαγγέλιο στο χέρι του και να φοράει ένα ομοφόριο. Ενώ μπήκε μέσα γυμνός, χωρίς Ευαγγέλια, χωρίς τίποτε, στη φυλακή. Τότε όλοι οι κατάπληκτοι ρώτησαν πού τα βρήκες αυτά. Και λέει, τη νύχτα ήρθε ο Χριστός στη φυλακή και με ρώτησε, Νικόλα, γιατί είσαι εδώ μέσα? Λέω, για την αγάπη σου, Κύριε. Πάρε, λέει, το ομοφόριο, είσαι αληθινός ποιμένας. Και μετά έρχεται η Παναγία και λέει, Νικόλα, γιατί είσαι μέσα στη φυλακή? Για την αγάπη του Υιού σου. Πάρε το Ευαγγέλιο. Εσύ διδάσκεις αληθινά το Ευαγγέλιο. Και όταν είδαν αυτά που έδωσαν ο Χριστός και η Παναγία στον Άγιο Νικόλαο, όλοι αμέσως κατάλαβαν το μεγαλείο του Αγίου Νικολάου, που έδειξε τόσο μεγάλο ζήλο για να υπερασπιστεί το ορθόδοξο δόγμα μέσα στη Σύνοδο, στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο. Αυτό είναι για μας ένα μεγάλο παράδειγμα για τη σημερινή μας εποχή, που δυστυχώς οι επίσκοποι δεν ορθοτομούν σήμερα και δεν διδάσκουν τα ορθόδοξα δόγματα στο λαό, με αποτέλεσμα ο λαός να είναι ακατήχητος στα ορθόδοξα δόγματα. Περιορίζονται μόνο σε μία πνευματική ζωή, να μιλάνε για τα ίδια πράγματα περί προσευχής, όλα αυτά ωραία και άγια και τέλεια είναι, αλλά μαζί με αυτά χρειάζεται και η ορθόδοξη διδασκαλία. Πρέπει να έχουν και οι ποιμένες και ο λαός να καλλιεργείται, να ασχολείται και να γνωρίζει όλα αυτά τα θέματα. Πάτερ, τις ημέρες μας πολλοί λένε ότι είναι καλύτερα να μείνουμε μέσα στην Εκκλησία με μερικά λάθη από να είμαστε έξω από την Εκκλησία
με την αλήθεια. Πώς καταλάβατε αυτή η κουβέντα? Αυτό είναι πρωτάκουστο. Δηλαδή και εγώ το έχω ακούσει και είναι απίστευτο. Αν είναι δυνατόν ποτέ, και μάλιστα το λένε αρχιερείς. Αυτό, το λένε αρχιερείς. Είναι απίστευτο ότι μπορεί ένας αρχιερέας να πει αυτό το πράγμα. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχουν καταλάβει τι είναι Εκκλησία. Είναι δυνατόν ποτέ η Εκκλησία να είναι έξω από την αλήθεια ή η αλήθεια να είναι έξω από την Εκκλησία? Αυτά τα δύο ταυτίζονται. Εκκλησία και αλήθεια ταυτίζονται. Και έχουμε τα ίδια τα λόγια του Κυρίου. Τι λέει ο Κύριος μας? Λέει, εάν μενείτε εν εμή, μιμητέ μου, μαθητέ μου εστέ και γνώσαστε την αλήθεια και αλήθεια ελευθερός ημάς. Δηλαδή, εάν θέλετε να μείνετε σε μένα, λέει ο Χριστός μου, τότε γνωρίσετε την αλήθεια, πρέπει να γνωρίσετε την αλήθεια και η αλήθεια θα σας ελευθερώσει. Εγώ είμαι η αλήθεια, είπε ο Χριστός. Εγώ είμαι η αλήθεια. Δηλαδή, ο Χριστός ταυτίζεται με την αλήθεια. Δεν είπε εγώ είμαι η Εκκλησία μέσα στο Ευαγγέλιο πουθενά ο Χριστός. Είπε εγώ είμαι η αλήθεια. Και τώρα υπάρχουν επίσκοποι που λένε ότι προτιμώ να είμαι μέσα στην Εκκλησία και όχι στην αλήθεια. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό είναι ακατανόητο. Σε αυτή η κατάσταση έχουμε λάθη στην Εκκλησία ή αίρεση? Διότι είναι διάφορο πράγμα. Ναι. Εδώ πέρα δυστυχώς προβάλλεται ξεκάθαρα η μεγάλη ζημιά που έχει κάνει ο οικουμενισμός. Δηλαδή, όλοι σήμερα οι οικουμενιστές επίσκοποι και πάρα πολλοί θεολόγοι, και δυστυχώς αυτό περνάει και μέσα στο λαό, πιστεύουν στη λεγόμενη επισκοποκεντρική θεωρία. Τι σημαίνει αυτό? Για αυτούς εκκλησία σημαίνει ο επίσκοπος. Αυτό είναι όμως μια ξεκάθαρα παπική θεωρία, αιρετική θεωρία του παπισμού. Ο Πάπας λέει εγώ είμαι η Εκκλησία. Αυτός δυστυχώς μπήκε και στους Ορθοδόξους επισκόπους. Ο κάθε επίσκοπος πιστεύει ότι εγώ είμαι η Εκκλησία, όπως και ο Πάπας. Και δυστυχώς αυτό μετά περνάει και στους ιερείς, ότι ο κάθε ιερέας εγώ είμαι η Εκκλησία, ό,τι πω εγώ αυτό είναι. Βεβαίως, αν συμφωνεί με το Ευαγγέλιο, με την Αγία Γραφή, με τη διδασκαλία των Αγίων Πατέρων, θα το ακολουθήσουμε. Αν όμως δεν συμφωνεί, ποιος μπορεί να τολμήσει να πει ότι εγώ αυτό που λέω είναι? Με ποιο δικαίωμα? Άραγε δηλαδή το θέμα είναι ότι ταυτίζουν το πρόσωπο του κάθε επισκόπου με την Εκκλησία. Αυτό είναι βλασφημία. Ο Χριστός είναι η Εκκλησία. Η κεφαλή της Εκκλησίας είναι μόνο ο Χριστός. Εμείς είμαστε μέλη του σώματος του Χριστού. Η κεφαλή είναι μόνο μία. Κανένας δεν μπορεί να αντικαταστήσει την κεφαλή της Εκκλησίας που είναι μόνο ο Χριστός. Άρα γι' αυτό που λένε ότι προτιμούμε να είμαστε μέσα στην Εκκλησία και να αγωνιζόμαστε μέσα στην Εκκλησία και όχι να είμαστε έξω από την Εκκλησία, ακόμα και αν έχουμε την αλήθεια, αυτό θέλω να πούμε. Ακόμα και αν έχουμε την αλήθεια, να μην είμαστε έξω από την Εκκλησία. Αυτό δεν το έχει πει κανένας Άγιος της Εκκλησίας μας. Η Εκκλησία ταυτίζεται με την αλήθεια. Γιατί είναι ο ίδιος ο Χριστός. Έτσι. Ναι. Είναι και αυτά η καρπή του οικουμενισμού, της παναιρέσεως αυτής του οικουμενισμού. Γι' αυτό θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή και θέλει πάρα πολύ να προσέξουμε να μένουμε μόνο σταθεροί στη διδασκαλία των Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας. Και γι' αυτό πρέπει να μελετάμε τις θεολογικές πηγές, τα συγγράμματα των Αγίων Πατέρων και να μένουμε σταθεροί στην πίστη μας. Διότι χωρίς την πίστη μας δεν σωζόμαστε. Αυτά όμως που ζούμε σήμερα δεν πρέπει να μας παρεξενεύουν, διότι οι Άγιοι Απόστολοι μας τα έχουν αυτά προειπεί από την αρχή του Ευαγγελίου. Οι Άγιοι Απόστολοι μας διδάσκουν να προσέχουμε από την πλάνη και το ψεύδος. Ο Άγιος Ιωάννης ο Ευαγγελιστής της αγάπης, ο Απόστολος της αγάπης, να δούμε πώς εκφράζεται μέσα στις επιστολές του και να συγκρίνουμε με την αγαπολογία των σημερινών οικουμενιστών. Τι μεγάλη διαφορά υπάρχει. Λέγει στο 4ο κεφάλαιο, πρώτη επιστολή, αγαπητοί μη παντί πνεύματι πιστεύετε, αλλά δοκιμάζετε τα πνεύματα ή εκ Θεού εστί, ότι πολλοί ψευδοπροφήτε εξελιλήθασιν εις τον κόσμο. Βλέπουμε εδώ ο ίδιος ο Ευαγγελιστής να μας επισημαίνει να προσέχουμε, να μην πιστεύουμε ό,τι ακούμε τόσο εύκολα.
ό,τι και να είναι ο άλλος. Αλλά να εξετάζουμε τα πνεύματα αν είναι εκ του Θεού. Διότι όλα τα πνεύματα δεν είναι εκ του Θεού. Διότι πολλοί ψευδοπροφήτες έχουν έρθει στον κόσμο. Πάντα υπήρχαν και θα υπάρχουν αυτοί. Και εν τούτο γινώσκεστε το πνεύμα του Θεού. Με αυτό το γνώρισμα, το αληθινό γνώρισμα του Θεού υπάρχει μόνο όταν κάποιος ομολογεί τον Ιησού Χριστό, ότι είναι τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Εν τούτο γινώσκεται το πνεύμα του Θεού, παν πνεύμα ο ομολογεί Ιησούν Χριστόν, εν σαρκή ελιθότα εκ του Θεού εστί, και τούτο εστί εκ του Θεού εστί. Μόνο ότι ομολογεί τον Ιησού Χριστό, τέλειο Θεό και τέλειο άνθρωπο, αυτό είναι εκ του Θεού. Ό,τι άλλο είναι διαφορετικό δεν είναι εκ του Θεού, είναι εκ του πονηρού, εκ του Αντιχρίστου. Αυτό μας δίνουν η διδασκαλία της Εκκλησίας μας είναι με λίγα λόγια, για να μην επεκτανόμαστε πολύ, ότι πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ την αίρεση, διότι η αίρεση μας χωρίζει από το σώμα της Εκκλησίας και από τη σωτηρία μας. Και ειδικά σήμερα ο οικουμενισμός έχει αυτό το τη μεγάλη παγίδα που κρύβεται πίσω ακόμα και από τα λόγια της Γραφής και από τα λόγια των Αγίων Πατέρων, τα οποία τα διαστρεβλώνει και στο τέλος τα αλλάζει και μας βγάζει έξω από το πνεύμα των Αγίων Πατέρων. Τελειώνοντας, πρέπει να πούμε με πολύ αγάπη προς όλους όσοι θα ακούσουν αυτά τα ταπεινά και λόγια μας, τα οποία δεν είναι τίποτα δικά μας, διότι δεν θέλουμε να εκφράζουμε τίποτα δικό μας, αλλά μόνο ό,τι λένε οι Άγιοι Πατέρες της Εκκλησίας μας. Πρέπει να έχουμε πολύ πίστη και πολύ εμπιστοσύνη στο Θεό, ότι οι ημέρες που ζούμε είναι πάρα πολύ δύσκολες. Αυτό όμως δεν πρέπει να μας απελπίσει, αλλά αντιθέτως να μας δίνει χαρά, ειρήνη και αισιοδοξία και ελπίδα, διότι μέσα από αυτές τις δυσκολίες και ειδικά στα θέματα της πίστεως που αντιμετωπίζουμε όλοι μας δίνει ο Θεός την ευκαιρία να δείξουμε την αγάπη μας στον Χριστό και την αγάπη μας στην Ορθόδοξη πίστη μας. Σε κάθε εποχή υπήρχαν αιρέσεις, υπήρχαν αιρετικοί και υπήρχαν οι κίνδυνοι που απειλούσαν την Εκκλησία. Η Εκκλησία ποτέ δεν κινδυνεύει. Η Εκκλησία πολεμείται αλλά δεν νικάται. Η Εκκλησία κλειδονίζεται αλλά δεν καταποτίζεται, όπως λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Η Εκκλησία είναι ο ίδιος ο Χριστός, είναι ο βράχος επάνω στον οποίο χτυπούν όλα τα κύματα των αιρέσεων και των διωκτών, αλλά μένει πάντα ασάλευτος. Αυτή την εμπιστοσύνη να έχουμε πάντα μέσα μας και να ευχαριστούμε τον Θεό, διότι στην εποχή μας δίνεται αυτή η ευκαιρία να ομολογήσουμε την πίστη μας, να δείξουμε την αγάπη μας στον Χριστό και στην Ορθοδοξία μας, μέσα από την παναίρεση του οικουμενισμού, η οποία μας απειλεί όλους μας. Είναι μια περίοδος, μια εποχή εξετάσεων και να το πάρουμε με πολύ ταπείνωση και με πολύ συναίσθηση ότι εμείς είμαστε αδύνατοι και αμαρτωλοί άνθρωποι, αλλά όμως ακριβώς επειδή είμαστε αμαρτωλοί και δεν ελπίζουμε στις δικές μας αρετές ούτε στις δικές μας, ας το πούμε, δυνατότητες, αλλά συναισθανόμενοι τις αδυναμίες μας και την αμαρτωλότητά μας, προσφέρουμε σαν θυσία στο Θεό την ομολογία της πίστεώς μας. Και παρακαλούμε το Θεό να μας δώσει την δύναμη να σηκώσουμε αυτόν τον μεγάλο σταυρό της ομολογίας και της πίστεως, που δεν γνωρίζουμε τι ο Θεός θα επιτρέψει στον καθένα μας προσωπικά. Δεν έχουμε τίποτα να προσφέρουμε στο Θεό, τουλάχιστον να προσφέρουμε την ομολογία μας και την πίστη μας στο Χριστό. Γι' αυτό και ο Χριστός λέγει στο Ευαγγέλιο, ερχόμενος ο Υιός του ανθρώπου επί της γης, άρα θα βρει την πίστη. Είναι πολύ σημαντικό ότι ο Χριστός στα έσχατα, που είναι η δική μας εποχή, η εποχή των εσχάτων, όπως λένε όλοι οι Άγιοι Πατέρες, ότι στην εποχή αυτή ο Χριστός εκείνο που θα μας ζητήσει πάνω απ' όλα είναι η πίστη μας, να μείνουμε σταθεροί στην πίστη μας. Και αυτό να προσευχόμαστε μέρα και κάθε ημέρα στην προσευχή μας,
να φωτίσει ο Χριστός και τους ποιμένες και τους ιερείς και τους αρχιερείς και όλους να μείνουμε σταθεροί στην πίστη μας και ο ένας να στηρίζει τον άλλον, να έχουμε ενότητα και αγάπη μεταξύ μας, όλοι οι Ορθόδοξοι, παντού να έχουμε εστίες ενότητες και να έχουμε την πίστη ότι ο Θεός δεν θα μας εγκαταλείψει. Όταν ο Θεός είναι μαζί μας, κανένας δεν μπορεί να μας νικήσει. Η νίκη είναι του Χριστού και της Εκκλησίας. Πάντα ο Χριστός είναι ο νικητής. Εμείς να μείνουμε σταθερά σε αυτά μας παρέδωσαν οι Άγιοι της Εκκλησίας μας και όπως λέει το συνοδικό που διαβάζουμε την εποχή του Τριωδίου, την περίοδο του Τριωδίου, το συνοδικό στην πρώτη Κυριακή της Ορθοδοξίας, όπως λέγεται, να κρατήσουμε ότι οι προφήτε είδον, οι Απόστολοι όπως εδίδαξαν, η Εκκλησία όπως παρέλαβε, οι διδάσκαλοι όπως εδογμάτισαν, οι οικουμένοι όπως συμπεφρόνηκε, η χάρις όπως έλαμψε, η αλήθεια όπως αποδέδεικτε, το ψεύδος ως απερίλατε, η σοφία ως επαρησιάσατο, ο Χριστός ως ευράβευσε. Έτσι και εμείς ούτω φρονούμεν, ούτω λαλούμεν, ούτω κηρύσσουμε Χριστόν των αληθινών Θεών ημών. Να κρατήσουμε ακριβώς αυτά που Άγιοι Πατέρες μας παρέδωσαν και να μην έχουμε καμία ανησυχία και κανένα φόβο στην ψυχή μας. Και όλα ο Θεός και η Παναγία Του θα τα οικονομήσουν για τη σωτηρία μας, την οποία ευχόμεθα όλος ο κόσμος να έρθει μέσα στην Αγία Εκκλησία του Χριστού, που είναι μόνο η Αγία Ορθόδοξη Εκκλησία, και όλοι να βρούνε τη σωτηρία τους στο πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Ευχόμεθα σε όλους καλή δύναμη, χαρά και ειρήνη στην ψυχή μας και εμπιστοσύνη στο Άγιο Πνεύμα, το οποίο πάντα μας καθοδηγεί και δεν αφήνει ποτέ την Εκκλησία. Η Εκκλησία είναι ο Χριστός και οι Άγιοι και εμείς ακολουθούμε ταπεινά την πορεία των Αγίων Πατέρων. Αυτό ευχόμεθα με όλη μας την ψυχή μας και όλοι μας να μείνουμε σταθεροί. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε.